Με πολύ χαρά επικοινωνώ με τους αγνώστους φίλους οι οποίοι με παρακολουθούν στο διαδίκτυο. Καταρχήν θέλω να σας πω ότι υπάρχει κάποιος, όπως μου έδωσαν να καταλάβω, ο οποίος με υβρίζει. Αυτό δεν με απασχολεί καθόλου και μην ασχολείστε μαζί του. Πρόκειται περί ενός ψυχοπαθούς ανθρώπου, ο οποίος δεν έχει το θάρρος να παρουσιαστεί κατά πρόσωπον όπως εγώ εμφανίζομαι ενώπιό σας. Συνεπώς δεν θα απασχοληθούμε με έναν ψυχοπαθή, αλλά θα συνεχίσουμε με τα θέματα τα οποία πρέπει να μας απασχολούν και τα οποία κυρίως είναι εθνικά. Αυτές τις ημέρες έχει αναπτυχθεί ένας πολύ μεγάλος θόρυβος γύρω από το Σκοπιανό. Ήδη 2 μήνες γίνεται μια κοσμογονική δραστηριότητα στα Βαλκάνια, την οποία ο ελληνικός λαός αγνοεί, διότι από το Δεκέμβριο μέχρι και σήμερα απασχολείται ο ελληνικός λαός με τα σκάνδαλα, με τον Ζαχόπουλο, δηλαδή με αστεία θέματα, έχει παραπληροφορηθεί και έχει αποπροσανατολιστεί από τα εθνικά θέματα όπως είναι το ζήτημα της Μακεδονίας. Το όνομα της Μακεδονίας δεν μπορούμε να το δώσουμε ποτέ σε ξένους. Γιατί? Διότι εάν κάποιοι ξένοι πάρουν το όνομα Μακεδονία, αυτό σημαίνει ότι υπάρχουν αλλοεθνείς, υπάρχουν αλλόφιλοι που είναι Μακεδόνες, ενώ οι Μακεδόνες είναι μόνο Έλληνες. Κατά συνέπεια, για να είμαι θα συνεπής προς την εθνική μας ταυτότητα, προς την ιστορία, τον πολιτισμό, την εθνολογία, την φιλολογία, το φ με ύψιλον, είμαι θα υποχρεωμένοι να αγωνιστούμε να έχουμε το μονοπόλιο του ονόματος που δικαιούμεθα. Μακεδόνες είναι μόνο Έλληνες. Μακεδόνες δεν μπορεί να υπάρξουν άλλοι οι οποίοι δεν είναι Έλληνες, αλλά ένας ξένος λαός, μία ξένη φυλή, ένα ξένο έθνος.